Είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και σε συνεργασία με την Tetralux σήμερα θα αναπαλαιώσουμε αυτό το έπιπλο τηλεόρασης. Έχει ένα πολύ ιδιαίτερο σχέδιο, θα το δείτε και στη φωτογραφία. Θα χρησιμοποιήσουμε την τεχνική blending, θα μάθουμε πώς να κάνουμε blending στα έπιπλα. Αποφάσισα να δώσω ένα πολύ δυναμικό στυλ στο έπιπλο αυτό και να ξεφύγω από τα vintage και έτσι λίγο πιο ρομαντικά έπιπλα. Θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Η πρώτη μας κίνηση είναι να περάσουμε όλο μας το έπιπλο, τη βάση μας, που θα είναι η Σαντορίνη αυτή τη φορά. Σαντορίνη λοιπόν και ξεκινάμε. Πάμε. Το πρώτο χέρι που πέρασα με τη Σαντορίνη έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Το άφησα ένα εξάωρο για να τραβήξει, για να μπορέσω να κάνω το blending, γιατί θα καταπονηθεί το χρώμα τώρα που είναι από κάτω και είναι φρέσκο εννοείται ακόμα. Τώρα θα δουλέψω πάλι με τη Σαντορίνη, αλλά μόνο στο κάτω μέρος. Θα έρθω δηλαδή να περάσω ένα δεύτερο χέρι και μετά ένα τρίτο χέρι. Αυτό όμως θα ξεκινήσω αυτή τη στιγμή να κάνω την τεχνοτροπία του blending το πρώτο χέρι, έτσι. Να οριοθετήσω λίγο τα δύο χρώματα που θα χρησιμοποιήσω. Ξεκινάω λοιπόν με Σαντορίνη στο κάτω μέρος, γιατί θέλω να έχω αυτό το σκούρο γραφίτι κάτω χαμηλά, ο οποίος θα έρχεται να σβήνει προς τα πάνω. Θα το δείτε τώρα στην πράξη πώς θα γίνει αυτό. Όσο ο γραφίτης μου είναι νοπός, κατευθείαν έρχομαι να περάσω στο επάνω μέρος στοιχείο. Κοιτάξτε ένα υπέροχο κόκκινο. Καταπληκτικό. Λοιπόν, με αυτό το κόκκινο θα έρθω εγώ στην πάνω πλευρά να ξεκινήσω να βάφω και να τραβάω προς τα κάτω. Για το blending είναι απαραίτητο αυτό εδώ το μπουκαλάκι ψεκασμό νερού, είναι mist. Ψεκάζει το νερό, δεν το ψεκάζει έτσι με δύναμη, το απλώνει. Αυτό θα το βρείτε σε μαγαζιά με είδη χόμπι ή σε μαγαζιά που πουλάνε είδη κομμωτηρίου. Ψεκάζω για να απλωθεί το χρώμα μου πιο εύκολα. Με ένα στεγνό πινέλο έχουμε εδώ στην ένωση και ξεκινάω να κάνω το blending μου. Και ανάλογα πώς θέλω το σχέδιό μου θα προσθέσω και θα αφαιρέσω χρώμα. Θέλω ένα έτσι μαλακό σβήσιμο, το οποίο βέβαια δεν θα το πάρω από το πρώτο χέρι. Αυτή τη στιγμή οριοθετούμε το σχέδιό μας.
αποτέλεσμα έχουμε προς στιγμή. Αυτό όμως πρέπει να το αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά, γιατί θα περαστεί το δεύτερο χρώμα που εκεί θα κλείσει το blending μας τελείως. Τώρα είπαμε, καθορίζουμε λίγο πού θέλουμε να σβήνει και πού όχι. Το πρώτο μου χέρι στο blending έχει στεγνώσει. Έρχομαι λοιπόν τώρα να ξεκινήσω την ίδια διαδικασία και να ανέβω προς τα πάνω να βάψω το κόκκινο. Ξεκινάω λοιπόν με τη Σαντορίνη, το σκούρο χρώμα που πάει στην κάτω πλευρά. Δουλεύω ταυτόχρονα τα χρώματα. Θα ξεκινήσω με το πινέλο, θα χρησιμοποιήσω και λίγο ρολάκι εδώ. Και πάω να σβήσω κάτω χαμηλά, να ενσωματωθεί το ένα χρώμα μέσα στο άλλο και να έρθει απαλά. Θέλω να ψεκάσω λίγο. Ενεργοποιώ τα χρώματα κατά αυτόν τον τρόπο. Προσθέτω και αφαιρώ χρώμα όπου νομίζω ότι χρειάζεται, έτσι. Μου δείχνει δηλαδή το ίδιο το έπιπλο. Πού χρειάζεται να προσθέσω, πού χρειάζεται να σβήσω. Δουλεύω, παίζω με το χρώμα, δεν το φοβάμαι. Εάν νιώσω ότι το πινέλο έχει βραχεί αρκετά, παίρνω χαρτάκι και το σκουπίζω και έρχομαι και συνεχίζω. Χρησιμοποιώ διάφορα πινέλα, ό,τι με βολεύει την κάθε φορά. Παίζω, δημιουργώ, κάνω τέχνη αυτή τη στιγμή. Είναι το abstract, είναι η τέχνη του abstract, έτσι λέγεται. Απλά θέλω απαλό σβήσιμο. Το ένα χρώμα μέσα στο άλλο. Αυτό λοιπόν θα το κάνω περιμετρικά σε όλο μου το έπιπλο. Είδατε τι όμορφα που έχει σβήσει εδώ κάτω, καμία σχέση με την αρχή. Πάω λοιπόν να συνεχίσω και να το κάνω γύρω-γύρω.
επάνω μέρος από το πλάκι μας αυτό, βλέπετε το καπάκι που πάει η τηλεόραση, το βάφω με μαύρο χρώμα, Elite της Tetralux. Όπως βλέπετε, στο επάνω μέρος έχω κολλήσει χαρτοτενίες, γιατί θα έρθω να βάψω με διαφορετικά χρώματα εδώ, οπότε θα αφαιρώ και θα βάφω. Και έχω επιλέξει stencil που είναι σαν μοσαϊκό για να κάνω το μέσα. Σε ένα πιατάκι έχω βάλει λευκάδα και έχω βάλει και το gold aqua. Και θα έρθω μέσα στα παδόρο να περάσω το stencil μου. Να μην μου περνάει το χρώμα από κάτω. Και έρχομαι από πάνω να περάσω το τρισόμι. Έχουμε σχεδόν τελειώσει με το επάνω μέρος του επίπλου και έρχομαι να περάσω clear wax, καθαρό κερί δηλαδή, το διάφανο κερί, σε όλη την επιφάνεια του επίπλου. Παντού θέλω να πάει το κερί μου. Το χειμώνα, επειδή ο καιρός είναι κρύος, καλό είναι, δηλαδή εμένα με βολεύει πολύ αυτό, το ζεσταίνω το κερί μου λίγο με το πιστολάκι, το έχω σε ζεστό μέρος, προκειμένου να μπορώ να το δουλεύω πιο εύκολα. Αφού είμαι σίγουρη ότι έχω περάσει παντού το κερί μου, έρχομαι με ένα πανί που δεν αφήνει κλούβι και παίρνω το περίσσιο κερί. Όσο περισσότερο τρίβω το έπιπλό μου, τόσο περισσότερο γυαλίζει. Αυτό εγώ θα το κάνω σε όλο το έπιπλο τώρα. Όπως βλέπετε, το επιπλάκι μας είναι κερωμένο. Γυαλίζει, βλέπετε που γυαλίζει, παρόλο που είναι με κερί. Όσο το τρίβεις, το κερί αυτό γυαλίζει. Και τώρα, έχω πάρει αυτό το ριζόχαρτο και έχω κόψει τη μία κοπέλα από εδώ, που θα τη βάλω εδώ. Και θα κόψω πάλι στο ίδιο σχέδιο την άλλη κοπέλα που θα έρθω να τη βάλω από εκεί μεριά με τη μέθοδο του ντεκουπάζ. Όσο περιμένω τα κορίτσια μου να στεγνώσουν ούτως ώστε να μπορέσω να βάλω το βερνίκι και να κάνω μία ελαφριά παλαίωση, έρχομαι να περάσω με dry brush κάποια σημεία στο έπιπλό μου με χρυσό χρώμα, με το golden aqua. Και όπως βλέπετε τελειώσαμε και με το χρήσωμα, θα το δείτε μετά γιατί περνάω, έχω ξεκινήσει και περνάω τα βερνίκια μου για να στραγγίσω και το επάνω μέρος. Επάνω μέρος θα βάλω βερνίκι. Στο εσωτερικό που έχω κάνει το εφέ μοσαϊκού βάζω το gloss βερνίκι που βλέπετε εδώ, Tetrawood Hydro gloss, γιατί το θέλω γεμιστερό μέσα, και εξωτερικά βάζω της Montobello το βερνίκι από την Tetralux πάλι, το matte, γιατί θέλω απ' έξω να είναι matte και μέσα να είναι γυαλιστερό. Έχω περάσει το πρώτο χέρι, περιμένω να στεγνώσει γιατί θα περάσω άλλο ένα χέρι για το τέλειο φινίρισμα.
τελείωση. Εύχομαι να σας άρεσε το συγκεκριμένο project. Εγώ καταενθουσιάστηκα, το ευχαριστήθηκα. Αυτή λοιπόν που είδαμε είναι η τεχνική του blending. Αναμειγνύουμε δηλαδή δύο χρώματα μαζί και σβήνουμε ελαφριά να δημιουργηθεί έτσι μια ωραία σκίαση. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μας δώσετε το like σας, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να αφήσετε σχόλιο από κάτω με τυχόν απορίες και θα σας απαντήσουμε για όλα. Θυμηθείτε, τεχνικές σαν κι αυτή χρειάζεται πολλή υπομονή, πολλή διάθεση, τα χρώματα της Tetralux και καλό είναι να έχετε 3 με 4 πινέλα, θα σας χρειαστούν οπωσδήποτε. Στο επανειδή και πάμε για άλλα βίντεο. Γεια σας!